χάρη του Αγίου Μύρου. Ένα σπίτι ήταν ανάστατο και κάποια στιγμή την ώρα που τσακωνόντουσαν στο σαλόνι, μια τετραμελής οικογένεια τους είχα δώσει μύρο του Αγίου Δημητρίου. Πιστεύω να με ακούει και ο φίλος μου και αδελφός μου και συλλειτουργός μου, ο πατήρ Γεώργιος ο Θοδωρής, ο οποίος διακονεί και θα βρεθούμε Δευτέρα και Τρίτη στη Θεσσαλονίκη, διακονεί τον Ιερό Ναό του Αγίου Δημητρίου, συμμαθητές στην ανωτέραση σχολή, χρόνια παρέα μαζί, και τον ίδιο πνευματικό, τον πατέρα Δημήτριο Βακάρο, τον Άγιον αυτό γέροντα, που έφυγε από τη ζωή και που έβλεπε ολοζώντανα όταν λειτουργούσε τον Άγιο Δημήτριο δίπλα του. Την ώρα λοιπόν τους είχα δώσει λίγο μύρο του Αγίου και αυτοί το είχαν βάλει στο εικονοστάσι τους, στην κρεβατοκάμερά τους μέσα, και κάποια στιγμή τσακωνόντουσαν στο σαλόνι συνέχεια διαφωνίες οικογενειακές. Εκείνη τη στιγμή δυστυχώς ο ένας από αυτούς ευλαστήμησε και την ώρα που βλαστήμησε όλο το σπίτι άρχισε ευωδία του μύρου. Ευωδία του μύρου τόσο πολύ ευωδίασε όλο το σπίτι από το μικρό βαμβάκι που τους είχα δώσει, όπου άρχισαν να κλαίνε και να γονατίζει και να ζητάει βοήθεια και συγχώρεση από τον Άγιο για τη βλαστημία που τον έφερε λόγω της αδυναμίας, αλλά και εκείνη τη στιγμή του τσακωμού που είχαν στο σπίτι. Από τότε ο Άγιος μπήκε μέσα στο σπίτι τους και ό,τι του ζητούσαν, ό,τι του ζητάνε, πάντοτε το λαμβάνουνε. Εύκολα ή δύσκολα, ο Άγιος Δημήτριος τους το πραγματοποιεί. Μάλιστα το ένα τους παιδί, Πάτερ Γεώργη, ασθένησε και το τρέξανε στο νοσοκομείο στον Πέδων και δεν έβρισκαν τι και του πήγαν στην Πεντέλη, στο νοσοκομείο Πέδο της Πεντέλης. Ήρθαν εδώ και επειδή δεν είχα τον Τίμιο Σταυρό, τους λέω θα σας δώσω λίγο από το μύρο του Αγίου Δημητρίου να πάτε να το σταυρώσετε, γιατί οι γιατροί δεν έβρισκαν απολύτως τίποτα. Πηγαίνετε να του βάλετε το μύρο, να το σταυρώσετε, και τώρα που το λέω με έπιασε ένας ισχυρός πονοκέφαλος, να φανταστείτε δηλαδή τι παίρνει το σώμα μου, αλλά και με τι χαρά το λέω αυτό. Και τους λέω θα πάτε, όπως είναι λίγο το βαμβάκι, ένα ψηράκι από το βαμβάκι θα το βάλετε μέσα στο νερό, αμέσως θα γίνει αγίασμα, θα πάρει τη χάρη του Αγίου και θα ευωδιάσει το νερό, και με το υπόλοιπο βαμβάκι βάλετε του το στην κοιλίτσα του, οπουδήποτε νομίζετε ότι έχει το πρόβλημα, να κοιμηθεί με αυτό και παρακαλέσετε τον Τίμιο Σταυρό και τον Άγιο Δημήτριο, γιατί αυτοί δεν χωρίζουν ποτέ. Σταυρός και Άγιος Δημήτριος. Ήρθε μετά 4 ή 5 μέρες όπως γράφει, βγήκε από τον Πέδον, από το νοσοκομείο, χωρίς να υπάρχει κανένα πρόβλημα μέχρι και τώρα. Έχουν περάσει περίπου 2 χρόνια, μεγαλώνει και κάθε φορά έρχεται στον Τίμιο Σταυρό και της τελευταίας στιγμή μου λέει «Πάτερ, θα μας δώσετε λίγο μύρο του Αγίου Δημητρίου?» «Ναι παιδί μου, όσο θέλεις». Λέω «Τι έκανες και σου πέρασε?» «Αυτό που μας είπατε, παρακαλέσαμε τον Άγιο Δημήτριο και ο Άγιος Δημήτριος έσπευσε αμέσως και μας βοήθησε». Είναι μεγάλη χάρη του, όπως και όλων των Αγίων. Αλλά εάν έχεις ένα Άγιο, τον Άγιό σου θα επενέσεις. Γι' αυτό λοιπόν και εγώ έχω τον δικό μου Άγιο, τον άγγελό μου, τον φύλακά μου, τον προστάτη μου, τον οδηγητή μου και καθοδηγητή μου, τον Άγιο της αγάπης μου, και αυτόν παρακαλώ όταν έχω τον Τίμιο Σταυρό και του λέγω «Πάμε Άγιε μου Δημήτριε, τώρα τόσος κόσμος ζητάει τη χάρη του Σταυρού». Και πάω με το πετραχύλι του στην εικόνα του πάνω. Πώς κάνει ο διάκος ή ο παπάς και πηγαίνει τα άμφιά του στο δεσπότη να του τα ευλογήσει, έτσι πηγαίνω και εγώ το πετραχύλι το κόκκινο, που είναι το αίμα που συμφωνίζει, το αίμα του Χριστού, λέει, καθαρίζει τη συνείδηση από νεκρών έργων ή να δουλεύει θεοζώντη, και πάω το πετραχύλι, ευλόγησέ το, του λέω Άγιο μου Δημήτρη, να κάνεις τόσα θαύματα Σταυρέ μου και να μην αφήσεις κανένα σπίτι με το παράπονο, αλλά να τους βοηθάς όλους. Ο Θεός να είναι κοντά μας, μαζί μας. Σήμερα με συνεπήρε
ο Άγιος Δημήτριος Παπαδημήτρη. Είναι ο μήνας του Αγίου, αλλά εμείς κάθε μέρα έχουμε τον Άγιο. Όλο το χρόνο. Ο Θεός μαζί μας, κοντά μας, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε ημών Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Την Κυριακή θα τον έχουμε πανηγυρίσει.